Χριστός Ανέστη, αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί και αδελφές. Καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μας. Η Θεία Διατήρηση είναι η πράξη του Θεού που προστατεύει και διατηρεί ένα άτομο από βλάβη ή κίνδυνο, ενώ οι άλλοι γύρω του μπορεί να υποφέρουν. Είναι σαν μια σφραγίδα προστασίας που τους διαχωρίζει από τους κινδύνους που τους περιβάλλουν. Αυτή η έννοια δεν είναι απλώς καλή τύχη ή σύμπτωση, αλλά αποτέλεσμα της αναζήτησης της παρέμβασης του Θεού και της αίτησης για Θεία Διαφύλαξη. Κατά τη διάρκεια της Ορθόδοξης ιστορίας, ο διάβολος πάντα αναζητούσε τρόπους για να συντομεύσει τη ζωή των ανθρώπων και να εμποδίσει το θεόσταλτο πεπρωμένο τους. Ωστόσο, είναι σφάλμα για έναν πιστό να πεθάνει πριν από την ώρα του. Μόνο ο Θεός έχει την εξουσία να καθορίσει τη διάρκεια της ζωής κάποιου, όχι ο διάβολος. Ως επιλεγμένο άτομο, η ζωή σας στη γη έχει μεγάλη σημασία, καθώς μπορεί επίσης να επηρεάσει τα πεπρωμένα εκείνων που συνδέονται άμεσα μαζί σας. Ως εκ τούτου, είναι ζωτικής σημασίας να διαφυλάξετε τον σκοπό που σας έδωσε ο Θεός και να μην επιτρέψετε στον εχθρό να τον αλλοιώσει. Η θεϊκή διαφύλαξη μπορεί να εκδηλωθεί με διάφορους τρόπους. Για παράδειγμα, ο Θεός μπορεί να σας αποτρέψει από το να ξεκινήσετε ένα ταξίδι ή μία διαδρομή μόνο και μόνο για να ανακαλύψετε αργότερα ότι κατέληξε σε τραγωδία. Αυτή η παρέμβαση είναι ο τρόπος του Θεού να σας προστατεύσει από το κακό. Τα ατυχήματα, οι ασθένειες και άλλες μορφές κακού είναι εργαλεία που χρησιμοποιεί ο διάβολος για να επιτύχει την κακή του ατζέντα. Ωστόσο, με τη Θεία Παρέμβαση του Θεού, μπορεί κανείς να ξεπεράσει αυτούς τους κινδύνους. Η θεϊκή διαφύλαξη δεν περιορίζεται στον φυσικό θάνατο, αλλά επεκτείνεται στη διαφύλαξη των ατόμων από τις δοκιμασίες και τις θλίψεις που επηρεάζουν τους άλλους. Για παράδειγμα, κατά τη διάρκεια μιας πανδημίας, ο Θεός μπορεί να προστατεύσει εσάς και την οικογένειά σας από την ασθένεια, ενώ ο κόσμος υποφέρει. Σε περιόδους κρίσης, η χάρη του Θεού σας συντηρεί και σας παρέχει, ακόμη και όταν οι άλλοι βιώνουν την έλλειψη και την ταλαιπωρία. Στη βίβλο, πολλά άτομα βίωσαν τη θεϊκή διατήρηση. Οι υπηρέτες του Ιώβ, οι οποίοι ανέφεραν τις τραγωδίες που έπληξαν τα παιδιά και τα ζώα του, ήταν οι μόνοι επιζώντες λόγω της προστασίας του Θεού. Ομοίως, όταν ο Απόστολος Παύλος βρισκόταν σε ένα πλοίο που έπεσε σε βίαιη καταιγίδα, εμφανίστηκε άγγελος του Θεού, ο οποίος τον διαβεβαίωσε ότι όλοι όσοι βρίσκονταν στο πλοίο θα γλίτωναν. Η Θεία Προστασία δεν είναι αυτόματη, αλλά απαιτεί προσευχή και αναζήτηση της παρέμβασης του Θεού. Ο Ιησούς δίδαξε τους μαθητές του να προσεύχονται για την απελευθέρωση από τον πονηρό και να διαφυλάσσονται από την καταστροφή. Ως παιδί του Θεού, μπορεί να έχετε τη δυνατότητα να εκπληρώσετε τον θείο σκοπό σας, αλλά χωρίς τη Θεία Διαφύλαξη, μπορεί να χαθείτε πρόωρα. Είναι σημαντικό να κατανοήσετε την ταυτότητά σας ως παιδί του Θεού και τη σημασία της Θείας Διατήρησης. Αυτή η προστασία σας επιτρέπει να στέκεστε σταθεροί, εν μέσω προκλήσεων, να ξεπερνάτε τα εμπόδια και να εκπληρώνετε τον σκοπό σας. Παρόλο που μπορεί να αντιμετωπίσετε καταιγίδες και πειρασμούς, η Θεία Διατήρηση διασφαλίζει ότι δεν θα υποκύψετε σε αυτούς. Εν κατακλείδη, η Θεία Διαφύλαξη είναι μια ζωτική πτυχή της ζωής ενός πιστού. Είναι η πράξη του Θεού που προστατεύει και διατηρεί τα άτομα από βλάβες, κινδύνους και πρόωρο θάνατο. Αναζητώντας την παρέμβαση του Θεού και με προσευχή για τη Θεία Διατήρηση, μπορεί κανείς να βιώσει τη σφραγίδα προστασίας του Θεού και να εκπληρώσει τον θεόσταλτο σκοπό του. Αμήν.